Χαίρετε. Ένα ακόμα βίντεο από μένα. Άρχισα λίγο να το κάνω γιατί θέλω να περάσουν μερικές ημέρες. Σχετικά λοιπόν με τη δήλωση του κ. Μητσοτάκη περί δικαιοσύνης για τα τέμπη και ότι θα δούμε τη δικαιοσύνη, θα και δούμε δικαιοσύνη. Ήρθε λοιπόν η ώρα να σας δείξω λοιπόν πώς λειτουργεί αυτή η δικαιοσύνη στην χώρα με στοιχεία, τα πάντα όλα. Λοιπόν, όπως είχα πει παλιότερα, ήμουν προηγουμένως μια υπόθεση από εδώ από εκεί, η οποία έχει παραποιηθεί η δικογραφία μου πλήρως. Έχω την ομολογία του αστυνομικού, ο οποίος ήταν επικεφαλής, ο οποίος δεν έχει παρευρεθεί ποτέ στο δικαστήριο και την έκανε την ηχογράφηση την έκανα στη ζούλα. Δηλαδή, έβαλα το μικρόφωνο στο χέρι μου για να μπορούσα να πω τα στοιχεία. Η οποία αυτά που λέει με αυτά που γράφουν στη δικογραφία μου είναι πολύ διαφορετικά. Δεν υπάρχει. Έχουμε λοιπόν την πτασματοδίκη Κερκύρας, η οποία άλλα της είπα και άλλα έγραψε. Και την έχω ηχογραφημένη, παιδιά. Αυτά είναι στοιχεία κανονικά. Έχουμε λοιπόν τη διάταξη του εισαγγελέα, ο οποίος με το που του στείλα την παραποίηση της κυρίας της πτασματοδίκη Κερκύρας, την έβαλε αρχείο λέγοντας ότι επιπροσθέτως αναφορικά με την ενδεχόμενη τέλεση του αδικήματος της παραβίασης καθόκοντος από τη πτασματοδίκη Κερκύρας, δεν λέω το όνομα, το λόγο για τον οποίο επιχείρησε σύμφωνα με τους ισχυρισμούς του να τον μπερδέψει, ενώ δεν προσδιορίζε επακριβώς εάν ενίκησε κατά αυτόν τον τρόπο με σκοπό να προστατέψει όφελος στον εαυτό της ή σε άλλο πρόσωπο ή να βλάψει τον επικαλούντα. Αυτό λοιπόν υποστήριξε ο εισαγγελέας, ενώ του έχω πάρει τα χαρτιά λοιπόν, την ηχογραφημένη βασικά ομολογία της κυρίας πτασματοδίκη Κερκύρας. Λοιπόν, θα σας διαβάσω πρώτα τι έγραψε, όχι τι της είπα. Λοιπόν, μου έκανε λοιπόν την ερώτηση της εκεί πέρα, μου λέει: διευκρινίστε τι συνέβη λέει στο ΑΤΑΦ Κολονού και στο ΑΤΑΦ Ομονίας. Και της απαντάω, τι έγραψε. Όταν πήγα λέει στο ΑΤΑΦ Κολονού, βρίσκονταν εκεί ένας μαύρος επί ονόματι Όσκαρ, ο οποίος το προηγούμενο βράδυ βρίσκονταν στο σπίτι που γίνονται σατανιστικές τελετές, βουντού κλπ. Οι αστυνομικοί έλεγαν ότι είχα επιχειρήσει να αυτοκτονήσω, πράγμα που δεν ισχύει. Στο ΑΤΑΦ Ομονίας πήγα επειδή στο ξενοδοχείο που έμενα ο υπάλληλος της ρεσεψιόν μου γάλασε την ταυτότητα και αφαίρεσε τη φωτογραφία από μέσα. Οι αστυνομικοί δεν ασχολήθηκαν και μου είπαν: ας πρόσεχες την ταυτότητά σου, κάνει μια καινούργια. Αυτό έγραψε. Όταν εγώ το είδα αυτό το χαρτί, της λέω: μα εγώ δεν σας είπα αυτά. Θέλετε να ακούσετε τι της είπα. Της είπα, παιδιά, όλα αυτά. Και έγραψε αυτό. Ο εισαγγελέας, ο οποίος έβαλε αρχείο τότε την υπόθεση, έγραψε ότι δεν παρέδωσα στοιχεία. Που προσπαθούσα από την πτασματοδίκη να δώσω τα στοιχεία, πήγα 5 φορές στο γραφείο, 4 φορές στο γραφείο της. Να σου πω ένα κομμάτι. Βασικά μου λέει, μέσα και για το Ομονίας. Πέτρου, κάπου λέει για το περιστατικό στο ΑΤΑΦ Ομονίας. Λέω, ναι, τα λέω μέσα. Πέτρου, θέλω να μου πείτε, μου λέει, πιο συγκεκριμένα σε ποιο από αυτά που γράφετε μέσα στο ΑΤΑΦ Ομονίας αναφέρεστε. Εγώ. Λέω, είναι τόσα πολλά. Είναι ένα μικρό μέρος όλων αυτών που έχουν συμβεί. Επαναλαμβάνω ότι γράφω. Είναι ένα μέρος όλων αυτών που έχουν συμβεί. Σας έχω φέρει αυτά με σκοπό να καταλάβετε ότι υπάρχει υπόθεση. Δεν σας έφερα την υπόθεση εξ ολοκληρού. Έγραψα αυτά και μόνο για να καταλάβετε ότι υπάρχει υπόθεση. Είναι ένα πολύ καλό οργανωμένο έγκλημα. Σύστημα και φαίνεται αυτό. Μιας και πήγα στο δικαστήριο μου την τελευταία φορά και η απολογία μου ήταν διαφορετική από αυτήν την οποία είχα δώσει αρχικά στο νομικό τμήμα Κορίνθου. Μίλησα με τον πρώτο μου δικηγόρο, τον κύριο Τάδε, ο οποίος είναι ο πρώτος δικηγόρος που πήγα στην υπόθεση μου και του είπα τι συμβαίνει και μου λέει: ναι, μου λέει, τα έχεις πει τα ονόματα του Τάδε. Του λέω: θέλετε να σας δώσω τα στοιχεία που το αποδεικνύουν. Η Πέτρου, είσαι πτασματοδίκης. Όχι, μου λέει, δεν τη θέλω. Άρνηση στοιχείων. Βασικά το κάνει συνέχεια αυτό μέσα. Προχωράμε λοιπόν, το ξανακάνω καταγγελία όλο αυτό και άλλος εισαγγελέας τώρα και λέει: στην προκειμένη περίπτωση η υποκρίση αναφορά τη χάνει πλήρως συγκεκριμένη ως προς το περιεχόμενό της, καθώς καταγγέλλεται συλλήβδην αορίστος πληθώρα προσώπων με μη ευκρινώς αντιληπτούς ρόλους και χωρίς αντιληπτή μνήα της ακριβούς παράλληλης ή διαδοχικής υπηρεσιακής ανάμειξης ενός εκάστοτε στα καταγγελόμενα και χωρίς διευκρίνηση της ανάμειξης και δράσης εκάστου. Τέλος πάντων, λέει πολλά μέσα. Τα θεωρεί λέει αβάσιμα. Έτσι, ακούσα την εκκρινόμενη αφορά, λογιζόμενη ως έκκληση, είναι τελείως αόριστη εκ τούτου, ανεπίδεκτη δικαστικής εκτίμησης και συνεπώς απορριπταία. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, τα στοιχεία είναι πάρα πολλά. Τα οποία παρακαλούσα την κυρία πτασματοδίκη Κερκύρας να τα δώσω και δεν τα δεχόταν. Υπάρχει ηχογραφημένη ομολογία της. Υπάρχουν λοιπόν οι ομολογίες του αστυνομικού που ήταν παρόν και δεν έχει παρουσιαστεί από το δικαστήριο. Υπάρχει λοιπόν οι αναφορές μέσα τα χαρτιά τα οποία έχω δώσει που λέω ότι οι αστυνομικοί που πηγαίνουν στα πρόσωπα να κάνουν έλεγχο δεν τα έβρισκαν ποτέ, ψευδώς έλεγαν. Και όλο αυτό το κομμάτι το οποίο γίνεται. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε λοιπόν, κύριε Μητσοτάκη.
Μου λέτε λοιπόν ότι θα περιμένουμε ό,τι πει δικαιοσύνη. Ποια δικαιοσύνη? Πείτε μου, ποια δικαιοσύνη? Έχω ξεσκεπάσει ένα πολύ μεγάλο παραδικαστικό κύκλωμα με τη συμμετοχή της αστυνομίας. Πείτε μου λοιπόν, ποια δικαιοσύνη? Θα στείλετε τους αστυνομικούς, αυτούς που στείλανε και στη δικιά μου υπόθεση, να πάρουν ανακρίσεις από άτομα που τίθεται δεν βρήκανε ποτέ και εκεί πέρα που τους είχα πει ότι δεν μένανε ποτέ, ενώ εγώ πήγα ο ίδιος και επιβεβαίωσα ότι μένουν εκεί πέρα, που καλύπτουν αυτό το άτομο το οποίο είναι μέρος αυτής της εγκληματικής οργάνωσης? Θα μου πείτε ότι θα πάει ο τάδε θεσματοδίκης ή ο τάδε εισαγγελέας που του πας, ομολογία ηχογραφημένη, θεσματοδίκη ο οποίος διαπράττει έγκλημα. Κάνει άλλα του λες και άλλα γράφει. Και του το λες και σου λέει αυτά είπες, υπόγραψε και φύγε. Πείτε μας λοιπόν, κύριε Μητσοτάκη, ποια είναι αυτή η δικαιοσύνη από τη μιλάτε? Για την οποία δικαιοσύνη μιλάτε? Πείτε μου. Εγώ, κύριε Μητσοτάκη, και με αυτό το βίντεο, πέραν εσάς, κύριε Μητσοτάκη, του Υπουργείου Δικαιοσύνης, του Υπουργού Προστασίας του Πολίτη, του Αρχηγού της Αστυνομίας, δικαστικές αρχές, σας θεωρώ υπεύθυνους αν πέσω και σκοντάψω με αυτό το βίντεο. Αν πέσω και σκοντάψω, είστε υπεύθυνοι. Εγώ είμαι ακόμα ζωντανός. Η άτυχη Κυριακή που είδαμε στις ειδήσεις χάθηκε. Γιατί τα πολυπολικά δεν είναι ταξί. Εντάξει, εγώ είμαι ζωντανός. Εντάξει, και έχω βγει με τα βίντεο και έχω κάνει τόσες πολλές δηλώσεις τα τελευταία πόσα χρόνια και είναι συνέχεια από όλο αυτό το κύκλωμα το οποίο έχω ξεσκεπάσει και δεν κάνει τίποτα. Βλέπω την πλήρη διαφορία. Πείτε μου λοιπόν, κύριε Μητσοτάκη, πώς εσείς λοιπόν με την συμπεριφορά σας, την διεφθαρμένη σας συμπεριφορά, συγγνώμη θα το πω έτσι, ως προς τα τέμπη, το να βγαίνετε και να λέτε αρλούμπες και πισωγυρίσματα στην τηλεόραση συνέντευξη στον κύριο Σρόιτερ, δεν μου λέει και πολλά. Ωραία, σας παρουσιάζω λοιπόν ένα παραδικαστικό κύκλωμα. Θα δεχτώ λοιπόν ότι λέτε αυτά που σας λένε δικαστικοί. Σας δίνω λοιπόν, κύριε Μητσοτάκη, ότι αυτά που λένε δικαστικοί είναι ψευδός. Κάνουν αυτά τα σκηνικά. Τι θα κάνετε για αυτό το θέμα? Πώς λοιπόν θα πάτε να πείτε αύριο μεθαύριο, κυρία Καριστιανού, γονείς των τεμπών, αυτά που μου πει εισαγγελέας και εμπιστευόμαστε τη δικαιοσύνη? Ορίστε λοιπόν, κύριε Μητσοτάκη, αφού λοιπόν είστε τόσο έντιμος όπως λέτε και περιμένετε τη δικαιοσύνη, πείτε μας λοιπόν, πώς θα πιστέψετε αυτό το παραδικαστικό κύκλωμα? Σας δίνω. Έχω παραδικαστικό κύκλωμα. Έχω βαρεθεί να πηγαίνω στις αστυνομίες. Έχω βαρεθεί να πηγαίνω στις αστυνομίες και να μην ξεσκεπάζουν το κύκλωμα το οποίο συνεργάζονται. Πείτε μου. Είμαι στο εσωτερικό. Έχω δώσει την υπόθεση στο εσωτερικό. Έχει αναλάβει. Δεν υπάρχει εισαγγελέας με την υπόθεσή μου πλέον. Η εισαγγελέας που ανέλαβε στην Κέρκυρα την έστειλε, τη στείλανε μετάθεση. Και η υπόθεση είναι σε εισαγγελέα. Η απάντηση του αστυνομικού, ως προς το οποίο ο εισαγγελέας για να αναλάβει, λέει: όταν θα τη στείλουμε λέει πίσω, αυτός θα την πιάσει στα χέρια του πρώτος. Δηλαδή δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε καμία εισαγγελέα τώρα. Παίρνω λοιπόν τις τελευταίες ημέρες στο εσωτερικό συνεχώς τηλέφωνο. Με είχε καλέσει, αφού είχα πάει στα δικαστήρια της Κέρκυρας και τους λέω: τι γίνεται με την υπόθεση? Μου λέει: δεν υπάρχει εισαγγελέας. Μου λέει: έχει φύγει από τον Αύγουστο, από τον Σεπτέμβρη, 9 Σεπτεμβρίου από την Κέρκυρα. Και έχει πάει στο εσωτερικό. Και έχουμε λοιπόν, από τότε έχουν περάσει 5-6 μήνες. Και με πήρα, τους πήρα τηλέφωνο να τους πω τι γίνεται και τους εξήγησα ότι αυτό και γίνεται. Α, και μου είπαν έχετε κλείσει. Πάω λοιπόν μέχρι το εσωτερικό. Ποια είναι η ερώτησή σας? Δώστε μου τα στοιχεία της οικογένειάς σας. Τι δουλειά έχει η οικογένειά μου με το εσωτερικό? Δεν έχω συγγενείς αστυνομικούς, ούτε λιμενικούς, ούτε πυροσβέστες, ούτε κάποιον άλλο δημόσιο υπάλληλο. Παρ' όλα αυτά, να σας γράψω λοιπόν ό,τι χρειάζεται, θεωρώ ότι μπορώ. Μου λέει ο αστυνομικός, φεύγω, μου λέει μια εβδομάδα, μιλάμε μετά. Τον παίρνω εδώ λοιπόν και 2 εβδομάδες τηλέφωνο καθημερινά. Σηκώνει κάποιος αστυνομικός, δουλεύει σε λίγη ώρα. Ναι, είναι εδώ πέρα, πάει να τον φωνάξει. Το τηλέφωνο ακούγεται δυστυχώς. Να το πω έτσι. Και ξέρετε, δεν είναι εδώ πέρα. Λες και δεν άκουγα τι υπόθηκε στο τηλέφωνο. Πείτε μου, σας παρακαλώ λοιπόν, κύριε Μητσοτάκη, πώς θα πείτε σε αυτές τις οικογένειες ότι περιμένουμε, πώς τολμάτε και λέτε σε αυτές τις οικογένειες ότι περιμένουμε τη δικαιοσύνη? Πώς τολμάει αυτός ο αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Σπύρος, πώς τον λένε, ο Άδωνης, να λέει ότι η δικαιοσύνη είναι στα δικαστήρια, δεν είναι στους δρόμους, δεν είναι στα τηλεοράσεις και δεν είναι και στα κανάλια? Ποια δικαιοσύνη, κύριε Γεωργιάδη? Αυτή που σας έδειξα μόλις τώρα? Πείτε μου. Πήγα στην πτεσματοδίκη να της παραδώσω στοιχεία. Και μου έλεγε όχι, δεν τα χρειάζομαι. Για να μου γράψει ο εισαγγελέας μετά, δεν παρέδωσε κανένα στοιχείο.
Και αυτομάτως του έχω στείλει του εισαγγελέα, πριν το βγάλει τη διάταξη, ότι ξέρετε κάτι, εγώ της είπα αυτά και αυτή έγραψε αυτά. Ότι οι αστυνομικοί πήγαν να βρουν άτομα και είπαν ότι δεν είναι εκεί πέρα ψευδός και την έβαλαν αρχείο. Πείτε μας λοιπόν, κύριε Μητσοτάκη, επιμένω, πώς θα το κάνετε αυτό το πράγμα. Πώς θα πάτε λοιπόν στα τέπη να τους πείτε η δικαιοσύνη είναι αυτό που βάθει. Ποια δικαιοσύνη. Ποια δικαιοσύνη. Ποιος μου λέει εμένα λοιπόν, κύριε Μητσοτάκη, γιατί δεν θέλω να πω για όλους τους δικαστές, γιατί γνωρίζει πολύ καλούς δικαστές, πολύ καλούς αγγελείς, πολύ καλούς ανακριτές. Ποιος μου λέει εμένα, κύριε Μητσοτάκη, λοιπόν, ότι εσείς και το κόμμα σας δεν συνεργάζεστε με αυτό το παραδικαστικό κύκλωμα. Οπότε, κύριε Μητσοτάκη, αν θέλετε να είστε δίκαιος, αύριο κιόλας ψηφίστε ένα νόμο, ο οποίος να λέει: οποιοδήποτε νομικός υπάλληλος, είτε αυτός είναι δικαστικός, είτε αυτός είναι αστυνομικός και έχει να κάνει με τον νόμο, αν συμμετέχει σε κλιματική οργάνωση ή κάνει κάποια την παραποίηση οποιασδήποτε υπόθεση ή συμμετέχει σε νομικό έγκλημα, θα τρώει μια σφαίρα στο κεφάλι. Τότε να σε παραδεχτώ. Νόμος. Και δεν είναι δολοφονία. Εντάξει. Από τη στιγμή που υπάρχει νόμος, αν κάποιος μπει σε διαδικασία παρανομίας, ενώ είναι αστυνομικός ή δικαστικός, έχει επιλέξει την αυτοκτονία. Είναι επιλογή του να αυτοκτονήσει. Έτσι είναι. Και επαναλαμβάνω, κύριε Μητσοτάκη, δείξτε μας λοιπόν την εγκυρότητά σας. Σας παρουσιάζω λοιπόν ένα πάρα πολύ μεγάλο παραδικαστικό κύκλωμα. Πείτε μου. Και αφήνω το ερώτημα έτσι. Αυτά είχα να σας πω. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Λίγο μεγάλο το βίντεο και γεια σας.